επιτέλους ελπίδα. Η ελπίδα που σου δίνει φως μέσα στο σκοτάδι, το εσωτερικό ή το εξωτερικό. Αυτό θα σου φέρει Πανσέλινος στις 24 Απριλίου. Καλησπέρα σας, είμαι η Κομράστρο, η τιμή αστρολόγα της καρδιάς, αναλύτρια ταρό. Καιρός είδαστε τι ζω στην προηγούμενη ζωή μου και συγγραφέας ποιητικής συλλογής Μεσογειακό δράμα Βαλτικές μέρες. Και σήμερα θα μιλήσουμε για την Πανσέλινο στο ζώδιο του Σκορπιού στις 24 Απριλίου, η οποία φέρνει αναγέννηση και ελπίδα, ακόμα και αν αρχικά δεν του φαίνεται. Και γιατί γίνεται αυτό ο Σκορπιός? Είναι ένα ζώδιο που έχει να κάνει με το θάνατο και την αναγέννηση. Οπότε, επειδή ο Σκορπιός είναι ένα ζώδιο που έχει να κάνει κάπως με τον κάτω κόσμο, μπορεί να θεωρήσει κάποιο ότι πέθανα όλα τα κεκτημένα μου, τι θα κάνω, πώς θα την παλέψω. Όμως ο ίδιος ο Σκορπιός είναι που δίνει μια πάρα πολύ σημαντική λύση σε αυτά τα ζητήματα και αυτή η λύση είναι το να θεωρείς ότι κάθε τι που αφήνεις θα σου φέρει κάτι καινούριο, θα σου φέρει μια αναγέννηση, μια ελπίδα. Και αυτή η Πανσέλινος ουσιαστικά είναι ένα μεγάλο όχι στις προσκολήσεις σε πράγματα τα οποία έχουν πεθάνει για να πάμε σε κάτι καινούριο. Τώρα τι γίνεται? Εγώ κάτι που σημείωσα, γιατί μου άρεσε πολύ, είναι ότι αυτή η Πανσέλινος στον άξονα Ταύρου Σκορπιού έχει κάνει αντίθεση, με τον ήλιο στη τέταρτη μοίρα του Ταύρου. Και η τέταρτη μοίρα του Ταύρου έχει να κάνει με ένα νέο που κρατάει ένα κερί. Και εμένα μου θύμισε αυτό το κομμάτι των Smith, There's a light that never goes out. Υπάρχει ένα φως που δεν σβήνει ποτέ. Άρα εμένα τι μου δείχνει όλο αυτό? Ότι μέσα σε όλα αυτά που θα αφήσουμε θα υπάρχει μια φλόγα, κάτι ζεστό, κάτι λαμπερό, το οποίο θα μας θυμίζει τα καλά πράγματα που κάναμε στο παρελθόν. Αυτό αισθάνομαι, και δεδομένου ότι αυτή η Πανσέλινος θα έρθει την προτελευταία μέρα της ανάδρομης πορείας του Ερμή στον Κρυό, είναι σαν να μας θυμίζει τις φωτεινές πλευρές των αναμνήσεών μας, ότι δεν είναι όλα για πέταμα τέλος πάντων και ότι δεν είναι όλα για κάτι δύσκολο. Επίσης να πω ότι η νεότητα, στην οποία αναφέρεται η τέταρτη μοίρα του Ταύρου, για μένα είναι μια ελπίδα, οπότε θα δούμε νέους ανθρώπους να μιλάνε, να συνεχίζουν legacy, να συνεχίζουν δηλαδή παρακαταθήκες. Επίσης αυτό μου θυμίζει την αναζήτηση της χαμένης μας νεότητας. Τι σημαίνει νεότητα σε έναν κόσμο που μας έχουν πείσει ότι «Χριστέ μου, γερνάμε από τα 25 και πουλάνε μπότοξ σε 20χρονα». Τα λέω γιατί με τρελαίνουν αυτά. Και ό,τι θέλει μπορεί να κάνει ο καθένας με το σώμα του, αλλά ας πούμε η θεία μου που είναι 60 κάτι κάνει μπότοξ, όχι ένα 20χρονο. Θέλω να πω, δεν μου αρέσει αυτό το marketing ότι όλοι είμαστε γερασμένοι. Άρα γερασμένοι, άρα θα πάμε πιο κοντά στο θάνατο, υπό μια έννοια. Να πω ότι αυτό που έχει σημασία πάρα πολύ με αυτήν την Πανσέλινο είναι να δούμε ότι μπορούμε να κάνουμε και άλλα πράγματα και να ονειρευτούμε τις εκδοχές μας, οι οποίες είναι αιώνιες. Γιατί μην ξεχνάμε ότι αυτή τώρα που ζούμε είναι μια ενσάρκωση. Έχουμε ζήσει άλλες τόσες ενσαρκώσεις, η ψυχή μας έχει κάνει συμβόλαιο ίσως για άλλες τόσες, γιατί η ψυχή κάνει συμβόλαια πριν από εμάς. Οπότε το ξαναλέω, επειδή το έχω πει και σε άλλο βίντεο, σε κάθε ζωή ερχόμαστε για να πάρουμε κάποια μαθήματα. Θέλω να πω επίσης ότι επειδή μιλάμε για φαντασιακό, κυβερνήτης, ο ένας κυβερνήτης Πανσελίνου είναι ο Άρης, που είναι στους Ιχθύς, άρα μιλάει για το κίνητρο, τη δύναμη που έρχεται μέσα από τα όνειρα. Και ο Άρης κάνει υπέροχες όψεις, δηλαδή κάνει σύνοδο με τον Ποσειδώνα, εξάγωνο με τον Δία στον Ταύρο και εξάγωνο με τον Ουρανό στον Ταύρο. Οπότε, εφόσον έχει, ξέρω εγώ, ένα ζώδιο νερού και δύο ζώδια γης, είναι σαν να σου λέει το όνειρό σου μπορεί να υλοποιηθεί. Και μάλιστα μου κάνει εντύπωση που ο Δίας θα βρίσκεται στην 22η μοίρα του Ταύρου, την ημέρα της Πανσελίνου, που έχει να κάνει με ένα πουλάκι που πετάει πάνω από τεραγμένα νερά. Αλλά τι λέει, το χειρότερο έχει τελειώσει. Πάμε σε άλλα πράγματα.
ό,τι αφήνουμε είναι το χειρότερο και πάμε στο καλύτερο. Πάμε στο πιο δυνατό κομμάτι. Γιατί πόσες φορές το έχουμε ζήσει και στις προσωπικές μας ζωές. Χάνουμε μια εργασία, χάνουμε μια φιλία, χάνουμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά βρίσκουμε κάτι καλύτερο. Βρίσκουμε ένα νέο φίλο, μια νέα εργασία. Το έχω ξαναπεί και σε προηγούμενο βίντεο, αλλά όταν εγώ είχα περάσει μια υπαρξιακή κρίση το 2016, είχα ζοριστεί πάρα πολύ. Και είχα ζοριστεί πάρα πολύ γιατί ακριβώς αισθανόμουν ότι τελείωνα τη σχολή μου, τι θα κάνω μετά. Είχα εναποθέσει αλλού τις ελπίδες μου, αλλά μετά από κάποιους μήνες άρχισα να αποκτάω καινούργιες φιλίες που έχουν μείνει ακόμα και τώρα στη ζωή μου, κάποιες από αυτές. Άρχισα να πηγαίνω σε άλλα μέρη, να βλέπω άλλα πράγματα και να καταλαβαίνω ότι η ζωή δεν ήταν τελικά μόνο σχολή, πρακτική, να πάρουμε το πτυχίο μας, αλλά είναι και ανθρώπινες σχέσεις, γιατί μέχρι τότε εγώ ήμουν πραγματικά το καλό μαθητούδι, φοιτητούδι που έπρεπε να ασχολούμαι με αυτά. Και τώρα αυτό, τέλος πάντων, θέλω να πω ότι αφήνουμε τη μία εικόνα που είχαμε για τον εαυτό μας, τη μία αφήγηση. Και να πω βέβαια ότι εκτός από τον Άρη Σιχτής που μιλάει για τα όνειρα, συγκυβερνήτης αυτής της Πανσελίνου είναι ο Πλούτονος στον υδροχόο, με την οποία η Πανσέλινος κάνει τετράγωνο. Και επειδή ο Πλούτονος στον υδροχόο θα βρίσκεται στη δεύτερη μοίρα του υδροχόου, που έχει να κάνει με μια ξαφνική καταιγίδα, και επειδή η αλήθεια είναι ότι και πριν γίνουν αυτά στη Θεσσαλία, ειδικά οι Αθηναίοι τις φοβόμαστε τις καταιγίδες πάρα πολύ και τις φοβόμαστε, θέλω να πω το θετικό της καταιγίδας. Ότι ξεπλένει ότι ήταν τοξικό. Κανονικά, οι καταιγίδες, οι βροχές στο νερό είναι για να ξεπλένουν τα τοξικά. Για να μας εξαγνίζουν. Οπότε θέλω να βιώσετε έτσι αυτή την Πανσέλινο, όπως μπορείτε, σαν μια βροχή, η οποία βροχή θα κάτσει και θα ξεπλύνει την παλιά σας ζωή. Και μετά, αφού τέλος πάντων μπείτε στο σπίτι, σταματήσει η βροχή, να ανάψετε ένα κεράκι για να σας θυμίζει τα πράγματα που μένουνε. Λοιπόν, τώρα θα πω και κάποια πράγματα για το κομμάτι το συλλογικό, το παγκόσμιο. Να πω πρώτα απ' όλα ότι σε πιο παγκόσμιο επίπεδο θα έχουμε τέλος σε οικονομική πίεση, οικονομικά συστήματα τα οποία δεν περπάταγαν. Να θυμίσω ότι ο Ταύρος αφορά την οικονομία, αφορά το νόμισμα, μπορεί να είναι και τέλος σε κάποια νομισματικά συστήματα. Ήδη γνωρίζουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να θεσπίσει πάρα πολύ τα ψηφιακά νομίσματα. Επίσης, αισθάνομαι ότι περισσότερος κόσμος θα ξοδεύει λιγότερα μετρητά. Και αυτό λοιπόν φέρνει μια ενίσχυση των ψηφιακών συναλλαγών και ενίσχυση του trading, των κρυπτονομισμάτων. Αισθάνομαι ότι κάπως θα μας πούνε ότι μην ψάχνετε σε εργασίες, τέτοια πράγματα, τον πλούτο, ότι υπάρχει ας πούμε στα κρυπτονομίσματα ο πλούτος, οπότε κάποια θα ανέβουν. Το έχω πει και μάλιστα και στο προηγούμενο μου βίντεο, self-promo, για τη Σύνοδο 2 Ουρανού στον Ταύρο. Και πιστεύω ότι θα υπάρχει έτσι και μια σύγκρουση του παλιού τρόπου ζωής με το κάτι πιο νέο. Μπορεί αυτό να συνοδευτεί από διάφορους, ας πούμε, επειδή ο πλούτος στον υδροχόο είναι της τεχνολογίας πάρα πολύ, από διάφορους τεχνοκράτες που θα λένε «Άσε μωρέ τη φύση, τι θα κάνεις εκεί πέρα». Οπότε αυτό θα φέρει έτσι μια σύγκρουση, γιατί κάνει τετράγωνο η Πανσέλινος, άρα είναι μια σύγκρουση ανάμεσα στους ανθρώπους που τέλος πάντων έχουν ένα πιο αγροτικό lifestyle και στους ανθρώπους που είναι πιο τεχνοκράτες. Επίσης να πω ότι θα φέρει μια πολύ μεγάλη πνευματική αφύπνιση αυτή η Πανσέλινος. Μπορεί σε κάποια άτομα να φέρει και αυτό που λέμε Dark Night of the Soul, δηλαδή είναι η σκοτεινή νύχτα της ψυχής με τη δυσκολία που υπάρχει. Είναι σαν όλα να έχουν πάθει ένα blackout, αλλά αυτό είναι για να ανέβεις. Και αυτό θα γίνει μαζικά για ποιο λόγο? Γιατί ουσιαστικά χρειάζεται να ενισχυθούμε πνευματικά. Λοιπόν, θα ρίξω και τώρα και μια κάρτα για τη συλλογική ενέργεια, αλλά πριν από αυτό
να σου πω ότι αν είσαι καινούργιο στο κανάλι, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή και αν θέλεις προσωπικό ραντεβού μαζί μου ή να κάνεις δωρεά στο κανάλι, το link και το email βρίσκονται στο γραφιτσωμένο. Θα δούμε μια κάρτα μαντείας από την Oracle Card Black Moon Astrology Cards. Λοιπόν, νότιος δεσμός. Βόρειος δεσμός, με συγχωρείτε. Το βίντεο γυρίζεται σαν άνδρομο Ερμή, αλλά έχει το λόγο του που αναφέρθηκε πρώτα ο νότιος δεσμός, γιατί αισθάνομαι ότι ενώ η σεζόν των εκλήψεων που ενεργοποιεί πολύ το βόρειο δεσμό έχει περάσει, να πω ότι θα έχουμε και πάρα πολύ το κομμάτι του τι αφήνουμε, τι κρατάμε, τι πετάμε. Θα είμαστε, ξέρω εγώ, σε φάση που θα κάνουμε πρόσθεση ότι έγινε από τις εκλήψεις. Άρα ουσιαστικά βλέπουμε και τι κλείνει από καρμικά κεφάλαια. Και για να το πάμε έτσι και λίγο αστρολογικά, να πω ότι ο βόρειος δεσμός είναι στον Κρυό, ο νότιος είναι στο Ζυγό, άρα με το νότιο δεσμό στον Κρυό κλείνουμε σαν ανθρωπότητα καρμικά κεφάλαια που είχαν να κάνουν με το people pleasing, με την παθητικότητα, με την απουσία διεκδικήσεων, και με το βόρειο δεσμό στον Κρυό ουσιαστικά διεκδικούμε πράγματα, γινόμαστε πιο ευθύς, παίρνουμε την κατάσταση στα χέρια μας, κάνουμε πράγματα δημιουργικά χωρίς δεύτερες και τρίτες σκέψεις, όπως θα κάνει ο Ζυγός για παράδειγμα. Και αυτή η Πανσέλινος λοιπόν θυμίζει την αξία, ακόμα και αν δεν συνδέεται με το βόρειο και τον νότιο δεσμό, θυμίζει την αξία του να αφήσουμε αυτές τις δύσκολες ποιότητες πίσω. Να αφήσουμε την παθητικοποίηση και επιτέλους να δράσουμε, γιατί αυτό θα μας βγάλει από αυτή την αίσθηση ότι όλα τελείωσαν, υπάρχει μια μαύρη τρύπα στην οποία δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ουσιαστικά αυτή η Πανσέλινος θα είναι μια συλλογική μετενσάρκωση, να το πω πάρα πολύ απλά. Λοιπόν, πάμε τώρα σε προβλέψεις ζωδίων και να σου πω ότι θέλω να δεις όχι μόνο το ζώδιό σου, αλλά και τον οροσκόπο σου και τη σελήνη σου. Κριέ μου! Σελήνη στον Κρυό, οροσκόπε Κριέ, σύμφωνα με τις αστρολογικές σου προβλέψεις, να σου πω ότι η Πανσέλινος στις 24 Απριλίου στο ζώδιο του Σκορπιού θα σου φέρει ελπίδα μέσα από σημαντικές συνδέσεις. Έρχονται άνθρωποι κλειδιά που σου ξαναχτυπάνε την πόρτα με τη μορφή καρμικών σχέσεων. Αισθάνομαι ότι μπορεί να κλείσει και ένα μεγάλο κεφάλαιο καρμικών σχέσεων και καταλαβαίνεις ότι δεν έχεις πια τον ίδιο τρόπο που βλέπεις αυτούς τους ανθρώπους. Επίσης, θα έλεγα ότι αυτό έχει να κάνει και με ένα κομμάτι αυτοπεποίθησης που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Καταλαβαίνεις ότι είσαι σε ένα level παραπάνω όσον αφορά την αυτοπεποίθηση. Επίσης, για πολλά από εσάς αυτό έχει να κάνει και με οικονομία, έχει να κάνει και με χρήματα και με συνεργασίες και εργασίες που επανέρχονται. Αλλά είστε σε φάση δεν θέλω τώρα, γιατί πιστεύω ότι αξίζω περισσότερα χρήματα. Οπότε θα στελεστεί μια θεραπεία οικονομικού τραύματος, Σαρδάμ. Και καταλαβαίνεις ότι όταν θεραπεύεται αυτό το τραύμα, εσύ θα βγάζεις επιτέλους την αυθεντικότητά σου που έλεγες ότι έχεις, αλλά δεν την εφάρμοζες ποτέ. Γενικά είναι και το καλό που σου έκαναν οι εκλήψεις πριν, ότι ξεκλείδωσες την αυθεντικότητά σου. Και αυτά λέω και γαβγίζει ο σκύλος μου. Πολύ αυθεντικά κι αυτός. Είναι διδυμάρα, δεν ξέρω για όσοι είστε καινούρια, γιατί είσαι πιο παλιά που είσαι στο κανάλι, το έχω ξαναπεί αυτό. Πάμε τώρα 3 των ράβδων. Κοίταξε να δεις. Θέλω να πατάς τα πόδια σου, γιατί αισθάνομαι ότι δεν το έκανες. Σου τάζανε φύκια για μεταξωτές κορδέλες, εσύ ήσουν σε φάση πούντα. Πολλά από εσάς τρέχατε πίσω από συναισθηματικά μη διαθέσιμους ανθρώπους, ειδικά οι γυναίκες με τους άντρες το κάνατε αυτό, έχω την αίσθηση. Εδώ πέρα μου βγαίνει πολύ heteronormative πλαίσιο και τώρα καταλαβαίνετε γιατί συμβαίνει αυτό. Και συμβαίνει γιατί είναι κάποιο τραύμα που αφορά την αξία και την αυτοπεποίθησή σας. Και δεν είναι ωραίο πραγματάκι αυτό όταν συμβαίνει. Πάμε να δούμε και άλλη κάρτα για σένα, Κριέ. 4 κούπα. Λοιπόν, και πάρα πολλές άμυνες και δικαιολογίες. Και ο Κρυός ίσα-ίσα δεν θέλει τις δικαιολογίες, είναι αλλεργικός. Οπότε καταλαβαίνεις πόσο κοντραρόλος είναι για σένα αυτό, αγάπη μου. Θέλω λοιπόν να σκεφτείς ότι
Εσύ μπορεί να λες όχι σε ευκαιρίες που είναι πολύ ωραίες, επειδή απλά έχεις κολλήσει στο τάδε μη συναισθηματικά διαθέσιμο άτομο, σε αυτή την εργασία που δεν έχετε και της χτυπάς την πόρτα 100 φορές. Λοιπόν, πάμε τώρα που πέσε και ο ερημίτης κάτω στο πάτωμα κιόλας. Θέλει λίγο ήσυχα και διαλογιστικά. Δεν θέλει πίεση, δεν θέλει άγχη από το πουθενά. Επίσης θα σου έλεγα αν μπορείς να πεις όχι σε κάτι που σου έχουν αναθέσει να το πεις, γιατί δεν είσαι γι' αυτό και θα το κάνεις γιατί πολύ απλά θέλεις να εντυπωσιάσεις τον εργοδότη. Και ο εργοδότης δεν εντυπωσιάζεται, δεν τον νοιάζει καν πολλές φορές. Λοιπόν, και άλλη κάρτα που πες στο πάτωμα και είναι το 9 σπαθί. Λοιπόν, είναι σε φάση άσε μας κουκλίτσα μου, αυτό μου βγάλει σαν vibe. Άσε μας κουκλίτσα μου. Αισθάνομαι ότι χρειάζεται λίγο να τα αφήσεις όλα κρύα μου και να πας μια βόλτα στη θάλασσα. Αυτό μου βγήκε πολύ διαισθητικά να σου το πω. Αισθάνομαι ότι ο λόγος που νιώθεις τόσο μπλοκαρισμένο είναι επειδή δεν βλέπεις τη θάλασσα. Με αποτέλεσμα να σου φεύγει έτσι, ας πούμε, η ζωτική ενέργεια, το life force. Θέλω να δω και μια κάρτα από την Secret Language of Colors, για να σε δούμε και σένα. Λοιπόν, για να δούμε, θέλω και μια συμβουλευτική για τον κρυό που βλέπω ότι είναι λίγο μπλοκαρισμένος και δεν μου αρέσει όταν ο κρυός είναι μπλοκαρισμένος. Είσαι και η αρχή του ζωδιακού κύκλου, είσαι η κεφαλή του ζωδιακού κύκλου, το τσάκρα του κεφαλιού. Λοιπόν, και αυτή έπαιξε στο πάτωμα, μπράβο και συγχαρητήριά μου. Είναι το κεράσι. Να φας κεράσια, κλισέ, αλλά έτσι είναι. Live an extraordinary life. Επίσης μου ήρθε και στο νου το cherry, το κομμάτι το chromatics, οπότε να το ακούσετε. Ή το cherry bomb της Joan Jett. Οπότε είναι κομμάτια που θέλω να βάλετε στην playlist σας. Και θέλω γενικά να γευτείτε τη γλυκύτητα, κάτι γλυκό, να θυμηθείτε πώς είναι το γλυκό, όχι το πικρό και το ξινό. Αυτά είχα να σου πω, κρυέ μου, σου άρεσε η προβλέψή σου, να μου πεις στα σχόλια και αν θέλεις προσωπικό ραντεβού μαζί μου ή να κάνεις μια δωρεά στο κανάλι, το link και το email βρίσκονται στο χαρφιτσωμένο σχόλιο. Φιλάκια πολλά! Ταύρε μου, Σελήνη, στον Ταύρο, οροσκόπε Ταύρε, σύμφωνα με τις αστρολογικές σου προβλέψεις, να σου πω ότι με αυτή την Πανσέλινο στο ζώδιο του Σκορπιού στις 24 Απριλίου 2024, φέρνει αυτή η Πανσέλινος ελπίδα για σένα μέσα από το τέλος επιβλαβών σχέσεων. Και να πω ότι λες όχι στις τοξικές σχέσεις, πολλά από εσάς είχατε μπλέξει σε τοξικές σχέσεις, σε τοξικές συνεργασίες, ειδικά στο εργασιακό κομμάτι και πραγματικά σας έπιναν το αίμα σαν κουνούπια, σαν βαμπύρια και τώρα αφυπνίζεσαι και λες τέλος. Και όχι μόνο αυτό, αλλά πιάνεις τον ύπνο τους ψεύτες. Γενικά σε φαίνει σε μια εγρήγορση αυτή η Πανσέλινος, Ταύρε μου. Και αυτό είναι για καλό, το λέω γιατί ο Ταύρος είναι έτσι ένα αργό ζώδιο, χαλαρά, χαλαρουίτα, που τον αγαπάω τον Ταύρο για αυτό το λόγο, αλλά τώρα πρέπει λίγο να κινηθεί. Επίσης, να σου πω ότι μη φοβηθείς να πεις κάποια όχι, γιατί το σύμπαν θα σου φέρει αυτόματα νέους συμμάχους. Απλά χρειάζεται να γίνει ένα μεγάλο ξεκαθάρισμα. Και σε παρακαλώ, αν ξέρεις ότι έχουν υποθεί ψέματα κάπου, αλλά δεν το λες, τώρα ήρθε η ώρα σιγά σιγά να το λες ή τουλάχιστον να το παραδεχτείς στον εαυτό σου ότι έχουν υποθεί ψέματα και ξέρεις κάτι, δεν μ' αρέσουν τα ψέματα. Άλλωστε, όπως λέγαμε παιδιά, όποιος λέει ψέματα πέφτει μες στα αίματα, όποιος λέει την αλήθεια έχει το Θεό βοήθεια. Πάμε τώρα για το ταρό σου και έχουμε και τη σκορπίστικη κάρτα, έχουμε τη Βασίλισσα Κούπα, η οποία εδώ πέρα τη βλέπεις είναι με το πέτη στο Σκορπιό. Λοιπόν, ξέρεις τι αισθάνομαι, Ταύρε μου, και είναι εντελώς περίεργο. Αισθάνομαι ότι εσύ δημιουργείς ένα υπέροχο έργο, πολλά από εσάς είστε καλλιτεχνά ή τώρα, ας πούμε, ξεκινάτε κάποια μαθήματα τέχνης και το αγαπάτε αυτό που κάνετε. Γενικά αισθάνομαι ότι υπάρχει έτσι πάρα πολύ αγάπη σε αυτό το κομμάτι. Και για να δούμε και τι άλλο έχουμε, Ταύρε μου. Δηλαδή, αισθάνομαι ότι κάνεις κάτι που σε παθιάζει και αυτό πάθος μπορεί να είναι και λίγο πρωτόγνωρο για το νευρικό σου σύστημα,
Λοιπόν, έπεσε κάρτα στο πάτωμα, κλασικά εικονογραφημένα, καλησπέρα σας, και είναι η μεγάλη αίρια. Λοιπόν, τώρα θα πάμε στα υψηλά νοήματα. Ταύρε μου, κρατήσου. Η δημιουργία συμβαίνει πίσω από την κουρτίνα. Πίσω από το πέπλο, γιατί έχει ένα πέπλο η μεγάλη αίρια. Συμβαίνει όταν τα πράγματα πάνε με τέτοιο τρόπο που να χρειάζεται έτσι απόσυρση, εσωτερική απόσυρση. Επίσης αισθάνομαι, τώρα θα πω κάτι το αντίθετο, ότι πάρα πολλοί Ταύροι είχατε λίγο βρεθεί στο κομμάτι του δεν λέμε τι δημιουργούμε, δεν λέμε τι κάνουμε, και ως πίεση σας βγήκε το να μοιράσετε τα πάντα. Θέλει μια ισορροπία. Θέλει μια ισορροπία στην υλοποίηση. Εγώ είμαι της άποψης ότι δεν μας βγαίνει να λέμε σε όλους τους ανθρώπους τι υλοποιούμε, αλλά σε κάποιους κοντινούς ανθρώπους που θα μας καταλάβουν μπορούμε να το πούμε. Και έχουμε και το Βασιλιά Σπαθί, που εδώ πέρα είναι και κάρτα ζυγού. Λοιπόν, ξέρεις τι καταλαβαίνω και τι πιάνω σαν vibe. Περνάς σε έναν κύκλο που είχες αρχίσει να τον περνάς στο φθινόπωρο συγκεκριμένα, ειδικά με την νέα σελήνη στο ζυγό στις 14 Οκτωβρίου, οπότε γράψα μου στα σχόλια τι έκανες γύρω στις 14 Οκτωβρίου. Και αυτός ο κύκλος έχει να κάνει με δημιουργία και υλοποίηση. Φανταστικά, όπα. Λοιπόν, κάτσε γιατί τώρα πέφτουν οι κάρτες στο πάτωμα και πρέπει να ξανανακατέψω, γιατί πέσαν εντελώς άκυρα, αλλά δεν πειράζει. Αυτά έχουν οι ζωντανές εκπομπές. Αλήθεια, εγώ μοντάρω ελάχιστα πράγματα από τα βίντεο μου πλέον, γιατί θέλω να βλέπετε τη διαδικασία, και ίσως και αυτό είναι ένα μάθημα για σένα, Ταύρε μου. Να δεις τη διαδικασία, και έχουμε και τη μεταβλητή γη, έχουμε τον πρίγκιπα πεντάκτηνο. Και επειδή συνδέεται με την Παρθένο, άρα συνδέεται με τη Δήμητρα, συνδέεται με την Περσεφόνη. Τώρα μου έχει βγει κάτι για σένα, Ταύρε μου. Αυτή η Πανσέλινος είναι Περσεφόνη vibes για σένα. Είναι παραμονή στον κάτω κόσμο και ανάβαση στον πάνω κόσμο. Γι' αυτό το λόγο θα καταλάβεις και θα κάνεις μια ανασκόπηση των εποχών της ζωής, γιατί όλοι έχουμε τις εποχές μας, ασχετά αν έξω έχει ήλιο ή αν έχει χειμώνα. Δηλαδή, περνάμε και χρονιές ή εβδομάδες που είναι ο χειμώνας της ζωής μας, και περνάμε και άλλες εποχές που είναι η άνοιξη, το καλοκαίρι της ζωής μας. Και έχουμε τέλος την εγκράτεια. Μ' αρέσει αυτό, αλχημιστικά. Τι σου λέει εδώ πέρα, επειδή η εγκράτεια είναι αλχημίστρια και μάλιστα έχει να κάνει και εδώ πέρα και με τη γυναίκα κυνηγό, όχι μόνο με την αλχημίστρια. Σου λέει ότι είναι καλό να προστατεύσεις την ικανότητά σου να είσαι αλχημιστό. Να παίρνεις τα δύσκολα, τα κάνεις εύκολα. Ταύρε μου, συγχαρητήρια, πραγματικά, ρηξιματάρα, χειροκροτάω και σε ευχαριστώ ειλικρινά που έχεις αυτήν την ενέργεια που μου επέτρεψε να κάνω αυτό το ρίξιμο. Αυτά είχα να σου πω, Ταύρε μου. Σου άρεσε η προβλέψή σου, να μου πεις στα σχόλια, και αν θέλεις προσωπικό ραντεβού μαζί μου ή να κάνεις μια δωρεά στο κανάλι, το link και το email βρίσκονται στο καρφιτσωμένο σχόλιο. Φιλά και πολλά. Δίδυμοι μου, σελήνη στους διδύμους, οροσκόπες στους διδύμους, σύμφωνα με τις αστρολογικές σου προβλέψεις, να σου πω ότι η Πανσέλινος στις 24 Απριλίου στο ζώδιο του Ταύρου έχει να κάνει για σένα με μια ελπίδα, στο ζώδιο του Ταύρου, του Σκορπιού ήθελα να πω, με συγχωρείς, έχει να κάνει για σένα με μια ελπίδα στο εργασιακό κομμάτι, και δεν θέλω να πάρεις την εργασία ως, ας πούμε, το χώρο που πηγαίνεις και είσαι εκεί πέρα στις 9 με 5 ή το freelancing που κάνεις. Θέλω να το δεις και σαν τις καθημερινές διαδικασίες και τις προτεραιότητες, γιατί αισθάνομαι ότι χρειάζεται να αλλάξεις αρκετά τις προτεραιότητές σου και κάποια πράγματα που έχεις προτεραιότητα να σταματήσεις να τα έχεις. Επίσης, εκεί που είχες κολλήσει, ειδικά στα επαγγελματικά, καταλαβαίνεις τι έφταιγε. Έφταιγε το ότι ήσουν σε μη δημιουργικές καταστάσεις, σε καταστάσεις βαλτωμένες, με πάρα πολύ παράδοση και φλωριά. Επίσης να πω ότι θα θεραπευτείς στο κομμάτι της δικτύωσης, γιατί μπορεί να έχεις μπλέξει, ας πούμε, με παρέες, με συναδέλφους που ήταν τυγκά στη φλωριά, στο παραδοσιακό και στους συμβατικούς στόχους. Θέλει ένα άλλο σκέρτσο η ζωή για σένα, διδυμάρα, και ευτυχώς εσύ είσαι του σκέρτσου, είσαι
έτσι τσαχπίνικο ζώδιο, να σου το θέσω έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το ταρό σου, διδυμάρα μου. Αισθάνομαι ότι θα βγει κάτι πολύ ωραίο εδώ πέρα και είναι το 8 των ράβδων. Είναι το Eureka Moment, ο κύριος Γρανάζης που σκεφτόταν και στο τέλος του βγαίνει μια λαμπίτσα γιατί είχε βρει την ιδέα. Λοιπόν, γράψτε μου στα σχόλια όσα ξέρετε από Mickey Mouse και κύριο Γρανάζη. Θέλω πολύ να ακούσω. Λοιπόν, αλλά με το 3 σπαθί αυτό είναι ένα let down, αισθάνομαι, ότι κάποια πράγματα δεν λειτουργούν ρε φίλε. Επίσης κάποια από εσάς, δεν θέλω να το πω, αλλά θα φάτε χιλόπιτα. Ή καταλαβαίνετε ότι αυτό το άτομο το οποίο γουστάρετε, γιατί πολλοί σύγχρονοι με βλέπετε, ότι δεν ψήνετε, δεν ενδιαφέρεται και για κάποια από εσάς ένα μικρό ποσοστό είναι ότι είναι παντρεμένο αυτό το άτομο ή παντρεύτηκε. Και με τον βασιλιά των ράβδων αισθάνομαι ότι ειδικά αν είναι κρυός, το ξώτης λέων, το άτομο αυτό θα σου πει τη χιλόπιτα, θα σου στείλει τη χιλόπιτα. Επίσης, αυτή η χιλόπιτα θα είναι και μια συνειδητοποίηση ότι έχετε αφοσιωθεί στο να περιμένετε κάποιον ή να περιμένετε την ευκαιρία με αποτέλεσμα να μην μπορείτε να κάνετε, πώς το λένε, να μην μπορείτε να επικεντρωθείτε στα πιο creative πράγματα. Λοιπόν, για να δούμε και τι άλλο έχουμε. Ουφ, διδυμάρα μου. Τι τραβάς κι εσύ, είναι ο σκύλος μου διδυμάρα, δεν ξέρω αν αυτό σε βοηθάει, αλλά θα σου το πω εγώ. Λοιπόν, για να δούμε. Και 2 σπαθί. Θέλω τυφλούσες, ήσουν αντελούλου και άμα είναι διδυμάρα αντελούλου, αυτό είναι το τέλος του κόσμου. Θα σου το πω πάρα πολύ απλά, καθαρά και εξάστερα. Ήσουν αντελούλου γιατί δεν ήξερες τι άλλο να κάνεις. Ήταν σαν να προτιμούσες να μείνεις σε αυτήν την κατάσταση και να βαλτώσεις, γιατί σου ήταν το γνώριμο, παρά να μπει σε μια κατάσταση πολύ καλύτερη. Και κάτσε πάλι έπεσε κάτω στο πάτωμα, έπεσε και στον κρυό έτσι με αυτή τη φορά ο ερημίτης, οπότε δεν είναι τυχαίο, μπορεί πολλά από εσάς να τρώτε χιλόπιτα από κρυό. Και γενικά αισθάνομαι έτσι πολλές ομοιότητες με το ρίξιμο του κρυού. Και αν πρέπει να πάρεις ένα μάθημα από τον κρυό ή από την πρόβλεψη του κρυού, μπορεί κάποια να έχετε σελήνη, οροσκόπο κρυό, whatever και να με βλέπετε, να πω ότι αυτό το μάθημα είναι να αφοσιωνόμαστε στα πράγματα που έχουμε ήδη. Εσύ διδυμάρα μου αισθάνεσαι ότι έχεις έλλειψη γνώσεων για τη ζωή, το οποίο είναι λάθος. Τέρμα λάθος. Και ξέρεις τι αισθάνομαι, θα σου το πω πάρα πολύ απλά, ότι πας σε μια κατάσταση που σε πλήγωσε, γιατί νιώθεις ότι αυτή είναι η κατάσταση στην οποία μπορείς να υπάρξεις καλύτερα. Γιατί είναι εύκολο να αποσύρεσαι, αλλά δεν χρειάζεται πάντα να αποσύρεσαι επειδή κάπως σε πιέζουν οι καταστάσεις. Είναι μια απόφαση που χρειάζεται να το πάρεις μόνος. Απλά οι δίδυμοι ήταν αποφάσιστοι για να λέμε την αλήθεια, εκτός κι αν ο χάρτης σας λέει άλλα. Θέλει μια απόφαση, προστασία θέλει. Να ξέρεις ότι αυτό δεν ήταν όντως για μένα, αλλά είναι ok, η ζωή συνεχίζεται. Αυτά είχα να σου πω, διδυμάρα μου. Σου άρεσε η πρόβλεψή σου, να μου πεις στα σχόλια και αν θέλεις να κάνεις προσωπικό ραντεβού μαζί μου ή δωρεάν στο κανάλι, το link και το email βρίσκονται στο χαρφιτσόμενο σχόλιο. Φιλιά και πολλά. Καρκίνε μου! Σελήνη στον καρκίνο, οροσκόπη καρκίνε, σύμφωνα με τις αστρολογικές σου προβλέψεις, να σου πω ότι με την Πανσέλινο στο ζώδιο του Σκορπιού στις 24 Απριλίου σου έρχεται ελπίδα μέσα από τη δημιουργικότητα και την έκφραση. Οπότε πάρα πολλά από εσάς σας βλέπω να θεραπεύετε το εσωτερικό σας παιδί, σας βλέπω να θέλετε να δημιουργήσετε, να πιάσετε μπογιές, τέμπερες, να θέλετε να βγείτε έξω, να κάνετε ανθοδέσμες, πολύ ωραία πράγματα. Απλά πολλά από εσάς θα χρειαστεί να ξοδέψετε ή παραπάνω χρόνο ή παραπάνω χρήματα για να τα κάνετε όλα αυτά. Θέλει λοιπόν μια καλή επαναπροσαρμογή του προγράμματός σας. Επίσης μη φοβηθείτε να πείτε ότι θέλω να το κάνω αυτό γιατί εργάστηκα για αυτά τα χρήματα, γιατί πολλά από εσάς είναι που έχετε και ενοχές τύπου θα πρέπει να εργάζομαι περισσότερο, ειδικά τα freelancers, όχι, εργαστήκατε για αυτά τα χρήματα και τώρα ήρθε η ώρα να τα ξοδέψετε. Και να πω ότι
Πάρα πολλά από εσάς καταπιάνεστε με πιο spiritual hobbies, μπορεί να πιάνετε λίγο την ταρό, να διαβάζετε για αστρολογία, ρούνους, για κρυστάλλους και συνειδητοποιείτε σιγά σιγά ότι όσο πιο spiritual είναι το hobby σας, τόσο πιο εύκολα ελκύετε ευκαιρίες. Οπότε πολλά από εσάς σας βλέπω να πιάνετε το διαλογισμό στον ελεύθερο σας χρόνο. Πάμε να δούμε τα ταρό σου, καρκίνε μου, και συγχαρητήρια, έχει πέσει η ελπίδα το αστέρι. Αυτά είναι φανταστικά νέα, αισθάνομαι το φως στο τέλος του τούνελ, σαν να ήταν όλα σκοτεινά και επιτέλους να βγαίνει ένα φως, ρε φίλε, γιατί πολλοί καρκίνοι, ειδικά με τις εκλήψεις, ζοριστήκατε. Και ζοριστήκατε γιατί ήσασταν τίγκα στα τοξικά περιβάλλοντα, βλέπατε καταστάσεις που κάπως ξέφευγαν και αισθανόσασταν ότι δεν έχετε χώρο και χρόνο για να τα κάνετε πρόξες όλα αυτά, για να τα κάνετε, πώς να το πω, για να τα αφομοιώσετε. Μην μας κράξουν ότι μιλάμε αγγλικά, γιατί παλιότερα με κράζανε που ψιλομιλούσα τα αγγλικά, τώρα ελπίζω να με έχουν συνηθίσει. Ή αν όχι, δεν είμαι για εσάς μάλλον. Έχουμε και το 6 των ράβδων. Λοιπόν, εδώ πέρα αισθάνομαι πάρα πολύ την ευλογία μεταμφιεσμένη, το blessing in disguise. Αισθάνομαι ότι υπάρχει έτσι μια δυσκολία, υπήρχε μια δυσκολία στο να συνειδητοποιήσεις ότι έχεις κάνει τόσα πράγματα, να συνειδητοποιήσεις τα χαρίσματά σου. Επίσης, πολλά από σας δείξατε στρατιωτική πειθαρχία σε καταστάσεις που δεν ήταν ακριβώς που ζητούσαν την πειθαρχία σας. Την υπομονή σας, ναι, την πειθαρχία σας όχι. Και κάποιοι από σας βλέπω να αναγνωρίσετε για τα ταλέντα σας και να παίρνετε και προαγωγούλες. Θα το πω αυτό. Λοιπόν, για να δούμε... Λέοντα μου πήγα να πω. Καρκίνε μου. Εγώ πάω ανάδρομο Ερμή, έχουμε, όλοι βιαζόμαστε. Πού είναι οι Σαλονίκες που λένε Αθηναίοι όλο βιάζονται, γιατί είμαι Αθηναία. Έχουμε τον άγγελο του ωκεανού, έχουμε την θεραπεία, έχουμε την εγκράτεια. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που βλέπω, γιατί βλέπω μια θαυματουργή θεραπεία όπου καταλαβαίνεις επιτέλους τις επιτυχίες σου. Και πολλά από σας, ό,τι κάνετε, ειδικά 6 μέρες μετά την Παρσέλινο, θα έχει full επιτυχία. Επίσης, για κάποια από σας αισθάνομαι ότι είναι αναζωπήρωση κάποιου project σας, το οποίο μπορεί να το είχαν υποτιμήσει, να έχει περάσει απαρατήρητο, αλλά τώρα το υπολογίζουν περισσότερο. Και έχουμε και τους ερωτευμένους, δηλαδή οι προτάσεις θα έρχονται μία-μία. Ειλικρινά. Θα υπάρχουν έτσι επιλογές που θα κάνετε, θα υπάρχουν έτσι συνειδητοποιήσεις διάφορες και έχω την αίσθηση ότι όλο αυτό γίνεται γιατί υπάρχει μια αλλαγή στη φιλοσοφία, στο φιλοσοφικό κομμάτι. Επιτέλους δεν είσαι σε φάση scarcity mindset, αυτή είναι η μόνη ευκαιρία που έχω και άμα δεν την έχω αυτή θα πεινάω, αλλά είναι ότι έχω τόσες ευκαιρίες και γι' αυτό μου ανοίγονται πόρτες. Λοιπόν, και τώρα μια κάρτα όρακλη για σένα για το τέλος. Είναι η Λεβάντα. Η Λεβάντα είναι απίστευτη για το κομμάτι του άγχους. Ένα αιθέριο έλαιο με Λεβάντα γενικά κάνει θαύματα. Και έχει να κάνει με τη σύνδεση με το σώμα, με το μυαλό και την ψυχή. Αισθάνομαι λοιπόν ότι είναι η προσφυγή στην άνοιξη. Είναι η προσφυγή στη φύση, στα λουλούδια και στις όμορφες μυρωδιές. Αυτό έχεις ανάγκη, καρκίνε μου. Όμορφες μυρωδιές για να σου καθαρίσουν τα τσάκρα, γιατί εσύ ήσουν σε φάση πολύ πιεσμένο. Και αυτό είχε αποτέλεσμα να δυσκολευτείς πάρα πολύ. Αυτά είχα να σου πω, καρκίνε μου. Σου άρεσε η πρόβλεψή σου, να μου πεις στα σχόλια και αν θέλεις προσωπικό ραντεβού μαζί μου ή να κάνεις μια δωρεά στο κανάλι, το link και το email βρίσκονται στο χαρακτηρισμένο σχόλιο. Φιλιά και πολλά. Λέοντα μου, σελήνη στο Λέοντα, οροσκόπε Λέοντα, σύμφωνα με τις αστρολογικές σου προβλέψεις, η Πανσέλινος στις 24 Απριλίου στο ζώδιο του Σκορπιού σου φέρνει ελπίδα μέσα από θεραπεία οικογενειακών τραυμάτων. Τώρα να πω το εξής, ότι πολλά από εσάς είχατε ταλαιπωρηθεί από προγονικό τραύμα, από το να κάνετε τους ίδιους κύκλους που κάνει και η οικογένειά σας, ενώ είστε κάτι καλύτερο από αυτό. Ίσα ίσα κάθε άνθρωπος έχει έρθει για να εξελίξει την προγονική του γραμμή, αλλά αυτό είναι λίγο περίεργη μετάφραση από τα αγγλικά. Τέλος πάντων, για να εξελίξει το γένος του, να το πω πάρα πολύ απλά.
Και εσένα τα προγονικά ζητήματα εμφανίζονται μέσα από ζητήματα σχέσεων, ερωτικών σχέσεων, ειδικά και μέσα από κακοποιητικές σχέσεις, γιατί δεν θέλω να χρυσώνω χάπια. Ευτυχώς βρίσκεις τρόπους να το ξανασκεφτείς. Επίσης, πολλά από εσάς θα ανακαλύψετε ότι υπήρχαν έτσι σχέσεις μέσα στην οικογένειά σας, έστω και από προπαππούδες σας και από προπαππούδες, ξέρω εγώ, οι οποίες αντικατοπτρίζουν πράγματα που περάσετε εσείς. Μπορεί κάποιοι από εσάς να καταλάβετε ότι υπήρχαν και κουίρια στην οικογένεια. Τρέλα, έτσι. Και να πω ότι πολλά από εσάς θα επιστρέψετε σε γνώριμα λιμέρια, σε καταστάσεις που τέλος πάντων θέλετε να τους βάλετε ένα τέρμα όμως. Και βλέπεις ότι ο τρόπος που βλέπεις κάποιες καταστάσεις, που αντιμετωπίζεις κάποιες καταστάσεις έχει αλλάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το ταρό σου, Λεοντά μου. Ήδη ξεκινήσαμε και μου έπεσε μια κάρτα στο πάτωμα. Και είναι η κάρτα του κρυού, είναι η κάρτα του αυτοκράτορα. Είναι ο αυτοκράτορας που αποφασίζει, διατάζει, αισθάνομαι ότι είναι ο εξουσιαστής μέσα σας. Αλλά για να βρω και μια άλλη ερμηνεία του αυτοκράτορα, γιατί χρειάζεται εδώ πέρα, είναι και οι κανόνες με τους οποίους έχεις μάθει πράγματα. Αισθάνομαι ότι ήρθε η ώρα να κάνεις τα πράγματα πιο ελεύθερα και λιγότερο by the book. Και ειδικά οι καλλιτέχνες. Είχαμε και μάλιστα μια συζήτηση με μια φίλη μου, Λιονταρίνα, και με κάποια άλλα παιδιά, ότι δεν είναι πλέον η τέχνη by the book, όλο πρέπει να μετράμε διαστάσεις βλακίες. Λοιπόν, για να δούμε και μια άλλη κάρτα εδώ πέρα. 4 των ράβδων και αυτή έπεσε στο πάτωμα. Δυνατή ενέργεια, Λεοντά σου, ή εγώ αδεξία και τα δύο. Ποιος ξέρει. Λοιπόν, θέλω να ξέρεις κάτι. Αν εσύ προτείνεις την καινούργια σου προσέγγιση στον κόσμο, η οποία είναι πολύ πιο δυνατή και πιο ισχυρή, αυτή θα βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Ξέρεις τι γίνεται, επειδή εδώ πέρα έχουμε τη Λενέα Ύδρα, μπορεί να πιστεύεις ότι αν εκφράσεις την αυθεντικότητά σου δεν θα σε καταλάβει κανείς, θα σε καταλάβουνε. Ίσα ίσα έχεις έρθει για να φέρεις κάτι νέο. Σε αυτή τη φάση, Λεοντά μου, σου αξίζει να φέρεις κάτι νέο. Λοιπόν, πάλι είπες η κάρτα στο πάτωμα, παιδιά, έχω γίνει πιο γραφική και από τα στενόσωκα της Μυκόνου, που δεν έχω πάει ποτέ στη Μύκονο, αλλά αυτό είναι άλλο. Αλλά έχει πέσει ο θάνατος. Κάρτα Σκορπιού, δεν είναι ο κυριολεκτικός, εντάξει. Το είπαμε και στην εισαγωγή του βίντεο, που να τη δεις παρακαλώ. Λοιπόν, να πω ότι με το θάνατο υπάρχει αυτή η τάση να πεις ότι ήρθε η ώρα να κάνω εγώ τους κανόνες. Ξέρεις πώς λέμε καμιά φορά, I don't make the rules, δεν κάνω τους κανόνες. Τώρα εσύ κάνεις τους κανόνες. Εσύ κάνεις τους κανόνες για σένα. Τι γίνεται? Είχες ακολουθήσει ένα συγκεκριμένο μονοπάτι, σχεσιακό, ερωτικό για πολλά από εσάς, επαγγελματικό, και τώρα βλέπεις ότι δεν το θέλω πια. Λοιπόν, συνεχίζουμε αυτόν τον καλόρ, το υπέροχο που πέφτουνε κάρτες. Και είναι το 8 των ράβδων, που είναι ο άρα, που είναι βωμός ουσιαστικά. Άρα η θυσία ως επικοινωνία. Αισθάνομαι ότι έχει να κάνει λοιπόν με τη θυσία των κανόνων. Με τη θυσία του πρέπει, γιατί στη τελική το ότι πρέπει δεν έχει καμιά φορά σημασία, αλλά το ότι θέλεις. Και πολλά από εσάς ξέρω ότι είστε σε φάση που λέτε αυτό θέλω ρε, τι στο καλό, αυτό θέλω και αυτό θα πάρω. Και καλά θα κάνετε. Και στα επαγγελματικά μπορεί να σας βοηθήσει αυτό, γιατί πολλά από σας βλέπω ότι έχετε αλλάξει στόχους και δεν είστε πια σε τόσο τεχνικά κομμάτια. Απλά είναι και κορώνα, είναι το 3 σπαθί που λέει εδώ πέρα, μην βιάζεσαι. Και μην βιάζεσαι γιατί θα σου πούνε όχι πολλοί άνθρωποι, επειδή έχεις αλλάξει, αλλά έτσι γίνεται ένα ξεκαθάρισμα. Και μπορεί μάλιστα αυτό να έχει και κάποιο κόστος στο κομμάτι ας πούμε των σχέσεων. Μπορεί κάποιοι άνθρωποι να μην σε καταλάβουν, αλλά αυτό είναι μέρος της ζωής. Θέλω να ξέρεις ότι αν εσύ έχεις αποφασίσει να αλλάξεις, αυτό θα σου δώσει αφορμή να ξεκαθαρίσεις και ανθρώπους γύρω σου. Αυτά είχα να σου πω, Λεοντά μου, σου άρεσε η πρόβλεψή σου, να μου πεις στα σχόλια και αν θέλεις προσωπικό ραντεβού μαζί μου ή να κάνεις μια δωρεά στο κανάλι, το link και το email βρίσκονται στο χαρακτηρωμένο σχόλιο. Φιλάκια πολλά. Παρθένε μου, σε
Σελήνη στην Παρθένο, οροσκόπες στην Παρθένο, σύμφωνα με τις αστρολογικές σου προβλέψεις, να σου πω ότι με την Πανσέλινο στο ζώδιο του Σκορπιού στις 24 Απριλίου έρχεται ελπίδα μέσα από τη γνώση των μικρών πραγμάτων. Που ξέρω ότι σου αρέσουν τα μικρά πράγματα, ξέρω ότι σου αρέσει η λεπτομέρεια. Μαθαίνεις λοιπόν να απολαμβάνεις τη στιγμή και να μην σκέφτεσαι υπερορίες. Κάπως η απόλαυση γίνεται μέρος της φιλοσοφίας σου. Και η συνειδητοποίηση ότι έχεις τόσο να κάνεις και να μάθεις έρχεται με ένα χαλαρό τρόπο στην αρχή. Δεν χρειάζεται να είμαστε συνεχώς στην τζίτα. Θέλει χαλαρότητα, απαλότητα και όλα αυτά. Να σε προειδοποιήσω βέβαια ότι θα υπάρχουν πολλές εργασιακές σύντριγγες. Κάποιοι άνθρωποι θέλουν να σου βάλουν τρικλοποδιά. Απλά εσύ πώς θα το αντιμετωπίσεις. Δεν χρειάζεται να λες πολλά. Θέλω, μ' αρέσει να μιλάω πολλά τραγούδια από τα υπόγεια ρεύματα να γίνει το τραγούδι σου. Γιατί ουσιαστικά αν αποκαλύψεις σχέδιά σου, εκεί είναι που θα σου βάλουν την τρικλοποδιά. Δεν το θέλεις. Λίγες κουβέντες και προσοχή στους ανθρώπους που σε προσεγγίζουν για να κουτσομπολέψεις άλλους συναδέλφους. Και να πω ότι θα υπάρξει εύνοια για όσα έχετε σχέση από απόσταση, γιατί αισθάνομαι ότι αυτές οι σχέσεις έχουν έρθει για να σας μάθουν κάτι πάρα πολύ σημαντικό για τον τρόπο που γίνουν τα πράγματα, για τις προτεραιότητες, για τη δομή της καθημερινότητας, που να αφιερώνουν την καθημερινότητα σας και πώς. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα ταρό σου Παρθένε μου. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Έχουμε καταρχάς τον υπότη Καρδιά, ο οποίος εδώ πέρα περπατάει με τη χελωνίτσα του, περπατάει λίγο αργά δηλαδή. Και αισθάνομαι ότι οι χελώνες, επειδή ζουν πάρα πολλά χρόνια, και εκατονταετία, 200 ετία, αυτό έχω την αίσθηση ότι έχει να κάνει με την... έχει να κάνει κιόλας με την υπομονή για τη συναισθηματική ορίμανση. Επίσης, σκεφτείτε όσα μένετε στην πόλη. Πόσες φορές έχουμε δει χελώνες και κοιτάμε, από πού ήρθε αυτή. Εγώ θυμάμαι μια φορά, νομίζω ήταν πέρυσι, που περπατούσα με το σκύλο μου στο πάρκο. Είχαμε δει μια χελώνα, ο σκύλος μου είχε μπίνει και την κοίταγε πόση ώρα. Να είναι καλά ο Λυκούλης. Λοιπόν, τώρα στο μπαλκόνι, λιάζεται ο κύριος Νόε. Αλλά ναι, θέλω να πω ας πούμε ότι και με τον απατεώνα, που δεν είναι πραγματικός απατεώνας, είναι κάτι σαν Ρομπέν των Δασών, μπορείτε να το σκεφτείτε, Καρδιά, έχω την αίσθηση ότι αυτό σου μαθαίνει πως ναι, στην αρχή μπορεί να είσαι σε φάση ωραία, απλά πραγματάκια, αλλά σιγά σιγά εξελίσσεσαι, γίνεσαι πιο σοφό με το χρόνο, συναισθηματικά σοφό. Οι Παρθένοι έχουν κάνει θαύματα στο κομμάτι της συναισθηματικής ωριμότητας και τους αξίζει ένα credit. Και παρακαλώ και οι ίδιοι Παρθένοι, δώστε ένα credit στον εαυτό σας, στα σχόλια έστω, πείτε μου εμένα. Σας δίνω κίνητρο, λοιπόν. Και να πω ότι με το 3 των βελανιδιών, αυτό βοηθάει πάρα πολύ και στην κοινότητα. Γενικά αισθάνομαι ότι, Παρθένε μου, ήρθε η ώρα να κόψεις τους καρπούς που έχεις καλλιεργήσει και αυτή η καρπή θα είναι πολύ γλυκή. Επίσης να πω ότι αν έχει σχέση με κάποιο ζώδιο νερό, καρκίνο, ηχθή, σκορπιός, αισθάνομαι ότι θα καταλάβεις πολλά πράγματα γύρω από τη συναισθηματική ωριμότητα και πώς τη διοχετεύεις. Επίσης θα καταλάβεις, πολλοί αισθάνομαι ότι είναι για φιλίες αυτό. Λοιπόν, παιδιά, τι να κάνουμε, θέλουν και πέφτουν οι κάρτες. Έχουμε και το 6 των φίλων, που το 6 των φίλων μου λέει το εξής. Μου λέει ότι όχι μόνο τα έχεις καταφέρει σχεσιακά, αλλά μπορείς να πας και ένα ταξίδι, μπορείς να κάνεις και άλλα πράγματα. Επίσης, πολλά από εσάς βρίσκεται τρόπο να φύγετε από δυσχερή οικονομική θέση. Τώρα ακούστε τι μου ήρθε, έτσι. Από οικονομική δυσχέρεια, λοιπόν. Και τέλος, έχουμε και το 4 των βελανιδιών, μάλιστα. Μου μιλάει για πολύ βαθιά αγάπη αυτό το ρίξιμο, για πολύ δυνατή αγάπη την οποία διοχετεύεις. Επίσης, πολλά από εσάς που θέλετε να ελκύετε partners, να ελκύετε σχέσεις, αισθάνομαι ότι στα ερωτικά σας, ότι θα έχετε έτσι κάποια πολύ μεγάλη έλξη, δηλαδή θα έχετε μια κατάκτηση πάρα πολύ σημαντική
Μπορεί να είναι κάποιο άτομο που σε σκέφτεται πάρα πολύ καιρό και σε βλέπει και σε παρακολουθεί, εντάξει δεν είναι καγεμπέ, μην λέμε ότι θέλουμε, που μπορεί να είναι το φιλικό κύκλο και θέλει να σας προσεγγίσει και μπορεί να σας προσεγγίσει κιόλας. Αυτά είχα να σου πω, Παρθένε μου, σου άρεσε η προβλεψή σου, να μου πεις στα σχόλια και αν θέλεις προσωπικό ραντεβού μαζί μου ή να κάνεις μια δωρεά στο κανάλι, το link και το email βρίσκονται στο χαρακτηριζόμενο σχόλιο. Ζυγέ μου! Σε στο ζυγόροσκοπε Ζυγέ, σύμφωνα με τις αστρολογικές σου προβλέψεις, να σου πω ότι με την Πανσέλινο στις 24 Απριλίου 2024 στο ζώδιο του Σκορπιού βρίσκεις την ελπίδα μέσα από τις οικονομικές απολαβές και τον έρωτα και γενικά μέσα από πράγματα που σου δίνονται. Επιτέλους ξοδεύεις χρήματα για να τα αξιοποιήσεις για δημιουργικά πράγματα, στη σχέση σου. Πολλά από σας μπορεί να δανείσετε, ξέρω εγώ, χρήματα ή να δώσετε χρήματα σε κάποιον που εκτιμάτε για να τον βοηθήσετε. Επίσης να πω ότι αν έχετε κοινά οικονομικά, συνειδητοποιείτε ότι χρειάζεται να δείτε, ξέρω εγώ, και το άλλο άτομο τι σκέφτεται, τι σχέδια έχει με τα χρήματα. Χρειάζεται να γίνει μια καλή συζήτηση για το πού θα κατευθυνθούν τα οικονομικά. Και γενικά κάτι που σου μαθαίνει πάρα πολύ αυτή η Πανσέλινος είναι να έχεις εμπιστοσύνη στο κομμάτι του μοιράσματος. Κάποιοι από εσάς επίσης βλέπω ότι τακτοποιείτε κληρονομικά, τακτοποιείτε ακίνητες περιουσίες ή ίσως ασχολείστε με κληρονομικά που έχουν να πάνε στα παιδιά σας. Και να πω ότι για αυτό το λόγο θα χρειαστεί να κάνετε ένα καλό μοίρασμα και ο ζύγος αν μη τι άλλο είναι δίκαιος. Τώρα θα μου επιτρέψει να πιω λίγο νεράκι, έχω στεγνώσει τόση ώρα. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας, ελπίζω να σου άρεσε το ποτήρι μου, ταιριάζει πολύ με την μπλούζα μου. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τα ταρό σου, Ζυγέ μου. Για να δούμε τι έχουμε να δούμε. Έχουμε ένα 4 σπαθί που σου λέει κάτσε ξεκουράσου. Έχεις μισή ώρα να ξεκουραστείς. Μισή ώρα, οκ. Πάρα πολλές σκέψεις που σε βασανίζουν για να λέμε την αλήθεια. Και αισθάνομαι ότι κάποια από αυτά μπορεί να είναι και μονές. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε μονές, δεν σε κατηγορώ γι' αυτό προς Θεού. Αισθάνομαι ότι είναι και λίγο η αίσθηση, εφόσον το 4 σπαθί είναι ο πολεμιστής που ξεκουράζεται, λίγο να αφήσεις τις μάχες εξωτερικές. Λοιπόν, εγώ έχω μια θεωρία πλέον, Ζυγέ μου, που λέει ότι όσο επικεντρώνεσαι στον πόλεμο, τον χάνεις. Η ειρήνη ξεκινάει από μέσα μας. Άμα θέλουμε να νικήσουμε οποιοδήποτε πόλεμο στη ζωή μας, οφείλουμε να έχουμε ειρήνη με τον εαυτό μας πρώτα, με τα κομμάτια μας, να αποδεχτούμε τον εαυτό μας. Και όλο αυτό σιγά σιγά ως μονάδες, μπορεί να είμαστε μονάδες, αλλά είμαστε συνδεδεμένες. Οπότε αυτό βοηθάει και την ειρήνη με τους γύρω μας, γιατί ουσιαστικά θέτεις ένα παράδειγμα, leading by example που λέγανε οι Αμερικάνοι. Έχουμε λοιπόν και το 2 σπαθί, και το 2 σπαθί λέω, το 2 πεντάκτηνο, που μου θυμίζει αυτό πράγμα, ότι χρειάζεται να αλλάξεις την προσέγγιση που βλέπεις τα πολεμικά πράγματα. Και να καταλάβεις ότι η ζωή δεν είναι πόλεμος, δεν είναι μόνο διαμάχες. Γιατί με το 5 των ράβδων καταλαβαίνω ότι έχεις πολύ αυτοσαμποτάζ, πολύ διαμάχη. Επίσης πολλά από εσάς έχετε δικαστήρια σημαντικά και κατά πάσα πιθανότητα είναι με κάποιον πρώην εργοδότη που σας χρωστάει ή με κάποιον πρώην σύζυγο, γενικά μου βγάζει πολύ με πρώην. Και αυτός ο άνθρωπος μπορεί να στέλνει ακόμα και απειλητικά μηνύματα, να σας ενοχλεί. Γενικά έχω την αίσθηση ότι χρειάζεται μια ισορροπία που είναι μέσα σας. Και ένα καλό δικηγόρο βεβαίως, αλλά αισθάνομαι ότι δεν θα υπάρχει πρόβλημα με το δικηγόρο. Δηλαδή δεν μου βγάζει κάτι τέτοιο μέχρι στιγμής. Λοιπόν, και έχουμε και τον βασιλιά των ράβδων. Πολλά από εσάς το πρώην σας είναι Ταύρος, Λέων, Τοξότης, ή άμα είστε ήδη σε σχέση με αυτό το άτομο και είστε καλά κατά τα άλλα, να πω ότι απλά περνάει μια φάση που τρέχει πάρα πολύ, έχει πολλή πίεση, πολλή καθημερινότητα που μπαίνει έτσι
σε αυτό το κομμάτι και απλά χρειάζεται έτσι μια οριοθέτηση και να του θυμίζει κάποιος ότι χρειάζεται να ξεκουραστεί και ότι αν δεν μπορεί να συζητήσει κάτι σήμερα, ας το συζητήσει αύριο, δεν είναι κακό. Καμιά φορά χρειάζεται και να αναβάλουμε, εγώ εκεί έχω φτάσει. Εκεί έχω καταλήξει, που έφτασα, λες και το λέω, λες και έφτασα στο έσχατο σημείο. Και έχουμε και τον Βασιλιά Σπαθί, και ο Βασιλιάς Σπαθί τι μου λέει? Μου λέει ότι επειδή είσαι αυτός, πολλά από εσάς βλέπω ότι σκέφτεστε, υπεραναλύετε καταστάσεις πολεμικές και αυτό σας ρίχνει τη δόνηση. Όχι, θέλω, αν πρόκειται για τρίτα άτομα που τσακώνονται, άστα να μαλώνουνε, δεν είναι δικό σου θέμα. Δεν χρειάζεται, το λέω τώρα σε ζυγό που ο ζυγός μπαίνει μεσάζοντας για πλάκα. Δεν χρειάζεται να μπεις μεσάζοντα. Αλήθεια. Δεν χρειάζεται, όρια. Αυτά είχα να σου πω, ζυγέ μου, σου άρεσε η προβλέψη σου, να μου πεις στα σχόλια και αν θέλεις προσωπικό ραντεβού μαζί μου να κάνεις μια δωρεά στο κανάλι, το link και το email βρίσκονται στο χαρακτηρισμένο σχόλιο. Φιλιά και πολλά. Σκορπιέ μου! Σελήνη στο Σκορπιό, οροσκοπέ Σκορπιέ, σύμφωνα με τις αστρολογικές σου προβλέψεις, η Πανσέλινο στο ζώδιό σου στις 24 Απριλίου θα σου φέρει ελπίδα μέσα από την αυτοέκφραση. Εσύ πλέον βρίσκεσαι σε μια πιο συνειδητοποιημένη κατάσταση αναφορικά με το παρελθόν και τι έγινε και αποφασίσεις αυτό να το αξιοποιήσεις δημιουργικά και να δημιουργήσεις σημεία αναφοράς με καλύτερες αποχρώσεις. Δεν θέλεις πλέον να καίγεσαι σε αυτή με εμψημυρία, τι έγινε στο παρελθόν και στα σκοτεινά και δύσκολα κομμάτια του και κάθε σχέση και σχεσιακή, για το Σαρδάμ, νοοτροπία που αφήνεις, σου φέρνει κάτι νέο. Οπότε μην φοβηθείς να πεις όχι σε αυτή τη σχέση που δεν σου κάνει πια, στη συνεργασία που δεν σου κάνει πια, στη φιλία που δεν σου κάνει πια. Γιατί με το να αφήσεις κάτι, σου έρχεται κάτι νέο και είναι και ο τρόπος που δομούνται λειτουργούν οι πλανήτες όλο το 24. Αφήνουμε κάτι, έρχεται κάτι νέο. Με συνοπτικές διαδικασίες, μπαμ. Επίσης να πω ότι μπορεί να συνειδητοποιήσεις πράγματα για τις τοξικές πεποιθήσεις που σε εμποδίζουν να χαρείς τον έρωτα και αυτό σε οδηγεί σε ακόμα μεγαλύτερο έρωτα. Δηλαδή, μπράβο! Και να πω ότι ο έρωτας δεν είναι απαραίτητα μόνο με τους ανθρώπους, είναι και με την τέχνη μας, είναι με την ίδια τη ζωή. Ο έρωτας έχει τόσες μορφές, Σκορπιέ μου, και δεν θέλω να το ξεχνάς γιατί είσαι ένα ζώδιο που αφορά την βαθιά ουσία του έρωτα. Λοιπόν, πάμε τώρα, κλασικά μου πέσει η κάρτα αυτή, πάμε στο ταρό και έχουμε τον άσο της έμπνευσης, συγχαρητήρια, είναι ο άσος των ράβδων, που βλέπεις εδώ πέρα την κοπέλα και πώς εκπέμπει ακτίνες, εκπέμπει από το μέτωπο, από το κεφάλι. Εδώ πέρα μου βγάζει ενέργεια κρυού, δηλαδή γιατί ο κρυός αφορά το κεφάλι. Άρα είναι ιδέες που έρχονται από το κεφάλι, εμπνεύσεις που έρχονται από το κεφάλι, τις οποίες θέλω να αξιοποιήσω. Πολλοί Σκορπιοί σας βλέπω ότι είστε τέρμα δημιουργικοί και θέλετε να κάνετε πολύ δυνατά πράγματα, ακόμα και σε χώρους που είναι έτσι λίγο πιο παραδοσιακοί. Και θέλετε να αλλάξετε τον κόσμο, δηλαδή τόσο απλά. Θέλετε να τον αλλάξετε τόσο πολύ και δεν κρατιέστε. Λοιπόν, και τώρα ο ήλιος, όχι μόνο θα κάνει τις αλλαγές που θέλετε, αλλά ο λόγος σας θα φωτίσει πλευρές που δεν περιμένατε. Αισθάνομαι ότι η δημιουργικότητά σας έχει να κάνει πάρα πολύ με το ωραία, είναι ένα θέμα ρε παιδί μου πολιτικό το οποίο καθόμαστε και συζητάμε συνεχώς και κάνει κύκλους. Για πρόσεξε, εδώ αφήνουμε τους κύκλους και πάμε και το εμπλουτίζουμε με καινούργιους τρόπους σκέψης. Πολλοί Σκορπιοί μπορεί να επιχειρήσετε για παράδειγμα να μπείτε σε ένα τόπο που σας φαινόταν τερόκλητος. Για παράδειγμα, να ασχοληθείτε, με το Ακαδήμια για τις σπουδές φύλου, ενώ είστε αστρολόγοι, λέω τώρα ένα παράδειγμα. Θα σας ελκύει κάτι τέτοιο. Επίσης, αισθάνομαι πολλά από σας έχετε και προτάσεις για αυτό το λόγο, γιατί βάζετε το πιο καινούριο. Μην το φοβηθείς, Σκορπιέ μου, το καινούριο. Μην φοβηθείς να αξιοποιήσεις την προσέγγιση σου. Λοιπόν, και έχουμε και το 4 των υλικών.
Αυτή η προσέγγιση είναι που θα φέρει, καταρχάς βλέπεις τα πορτοκαλί τριαντάφυλλα. Επειδή έχει μαζευτεί αρκετό πορτοκαλί, και κίτρινο βέβαια, έχει να κάνει με το sacral chakra των γενετικών οργάνων. Και να πω ότι αυτό το τσάκρα θα δουλεύει full. Επίσης έχει να κάνει και με τη σεξουαλικότητα, με τη σεξουαλική ενέργεια. Πολλά από εσάς έχετε πάρα πολύ φαντασία στο σεξ και μ' αρέσει αυτό σε εσάς. Μ' αρέσει που το λέω και λίγο πιο εσικαλές και δεν θα με ακούσει στο YouTube. Anyway. Αισθάνομαι λοιπόν ότι θα υπάρχει, θα υπάρχει έτσι μια πολύ έντονη δημιουργικότητα με μακροπρόθεσμα αποτελέσματα. Και πολλά από σας μπορεί να ξεκινάτε ένα project το οποίο θα σας βγάλει αρκετά λεφτά και θα σταθεροποιήσει το εισόδημα. Και κάποιοι από εσάς που είστε freelancers επιτέλους βλέπετε σταθεροποίηση του εισοδήματος μέσα από νέα συνεργασία. Και πάμε τώρα 2 κάρτες που είναι το 9 των υλικών και είναι και η εγκράτεια. Μ' αρέσει αυτό. Λοιπόν, θα σου πω το πιο απλό παράδειγμα που μπορείς να βρεις, ας πούμε, αυτή την έμπνευση. Μην πας μακριά στη μαγειρική, αν μαγειρεύεις. Επίσης, επειδή η εγκράτεια εδώ πέρα αφορά τις φάσεις της σελήνης, καταλαβαίνω ότι από τη νέα σελήνη στον Κριό, που ήταν 8 Απριλίου, ότι έρχεται μια πραγμάτωση που έχει να κάνει με τις εκλήψεις, γιατί αυτή η νέα σελήνη ήταν και ολική έκλειψη ηλίου, η οποία θα σε κάνει να αισθάνεσαι καλά. Δηλαδή κάπου σιγά σιγά ανθίζουν οι καρποί και σε σένα. Μπράβο Σκορπιέ μου, αυτά είχα να σου πω Σκορπιέ. Σου άρεσε η προβλεψή σου, να μου πεις στα σχόλια και αν θέλεις προσωπικό ραντεβού μαζί μου να κάνεις δωρεά στο κανάλι, το link και το email βρίσκονται στο χαρακτηρωμένο σχόλιο. Φιλάκια πολύ. Τοξότη μου, σελήνη μου σαν τοξότη, οροσκόπε τοξότη, σύμφωνα με τις αστρολογικές σου προβλέψεις, η Πανσέλινος στο ζώδιο του Σκορπιού στις 24 Απριλίου 2024 θα σου φέρει ελπίδα μέσα από το άθλημα στη ροή. Να πω ότι συνειδητοποιήσω ότι δεν μπορείς να έχεις τον έλεγχο στα πάντα, που βέβαια για έναν τοξότη είναι ok αυτό, αλλά για παράδειγμα έχει πολύ εγώκερο, που ο εγώκερος είναι μανιακός με τον έλεγχο, εκεί πέρα λίγο δεν αισθάνεται καλά. Συνειδητοποιήσω ότι υπάρχουν διαδικασίες που έτσι κι αλλιώς δεν μπορείς να κάνεις κάτι για αυτές, απλά θα κυλάνε. Οπότε το να κατηγορείς τον εαυτό σου, να εσωτερικεύεις το δηλητήριο που έχεις πάρει, έχεις εισπράξει, δεν σε βοηθάει πουθενά. Επίσης, αισθάνομαι ότι πολλοί τοξότες είχατε μπλεχτεί σε ίντριγγες, κόντρες, τέτοια πράγματα και τώρα λέτε ένα stop. Να πω ότι θέλω τοξότη μου να κοιτάξει έξω, γιατί υπάρχουν εργασιακές και θεραπευτικές ευκαιρίες, αρκεί να πεις ότι είμαι έτοιμο γι' αυτό. Είμαι έτοιμος γαμό, είμαι έτοιμη. Δεν χρειάζονται πολλά. Αν μου πεις το σύμπαν ότι είμαι σε ετοιμότητα, το σύμπαν θα είναι σε φάση έλα πασάκο μου, έλα να σε φιλέψω. Οπότε ουσιαστικά θέλει να πεις ότι είμαι έτοιμο για αυτήν την ευκαιρία, γιατί θα σου έρθουν ευκαιρίες. Και ειδικά σε εργασιακό κομμάτι και στο κομμάτι της επικοινωνίας. Απλά πες το στο σύμπαν, το σύμπαν ακούει, να ξέρεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τα ταρό σου, το ξώτη μου, για να σε δω. Λοιπόν, μάλιστα, η σελήνη και το 7 πεντάκτηνο, πολύ κακό για το τίποτα, πολύ δράμα για το τίποτα. Επίσης, αισθάνομαι ότι πάρα πολλά από εσάς νιώθετε ότι ζείτε σε σεξπυρική κωμωδία, νιώθετε ότι ζείτε σε μια σουρεάλ κωμωδία για κάποια από εσάς και λίγο αυτό σας έχει στείλει, λέτε τι στο καλό ρε φίλε. Αισθάνομαι ότι υπάρχει πολλή πίεση και υπερπροσπάθεια γι' αυτό λόγο, ενώ δεν χρειάζεται. Πιέζεσαι να ικανοποιείς ανθρώπους, να εκπληρώσεις καταστάσεις που όμως δεν σου αρέσουν και δεν βρίσκεις κάποιο νόημα και όφελος αυτό. Επίσης, κάτι άλλο που θέλω να πω είναι προσοχή στις οικονομικές διαπραγματεύσεις, παίζουν απάτες. Θα το πω πάρα πολύ απλά. Παίζει σκάμ του κερατά όμως. Βέβαια το καλό είναι ότι θα σε οπλίσει το σύμπαν με διαίσθηση για να καταλάβεις που είναι η απάτη. Μισό λεπτό. Φτανίστηκα, τι να κάνω, κάποιος με σκέφτεται λογικά.
Λοιπόν, και έχουμε και το θάνατο. Εδώ πέρα μου θυμίζει λίγο κατάσταση πεσαλεύρη, κάποιος γυρεύει. Μπορεί όντως αυτό το άτομο που σκέφτεται, επειδή πολλές φορές λέμε φτερνίζει και λέμε ωραία, κάποιος σε σκέφτεται. Άρα για να φτερνίστηκα όντως κάποιος σε σκέφτεται, ο οποίος θέλει να... ο οποίος, ρε παιδί μου, δεν είναι τόσο καλή επιρροή για σένα. Και να πω ότι με το θάνατο ουσιαστικά υπάρχει ένα τέλος σε αυτήν την κατάσταση, γιατί καταλαβαίνεις πόσο απατή ήτανε. Ή έχεις αποφασίσει να λήξει την κατάσταση, απλά περιμένεις την ώρα και τη στιγμή, γιατί δεν έχουν όλοι το ίδιο, ας πούμε, όχι κομμάτι, δεν έχουν όλοι την ίδια δύναμη να το κάνουν αυτό ή την ίδια αποφασιστικότητα. Κάποιοι άνθρωποι είναι λίγο πιο παθητικοί. Για να δούμε, ρε τοξότη, γιατί περίεργα μας τα λες. Περίεργα μας τα λένε τα χαρτιά σου. Και έρχεται εδώ πέρα ο μεγάλος ιερέας, ο ιεροφάντης δηλαδή, που σου λέει εσύ γνωρίζεις καλύτερα, και αν μη τι άλλο τοξότης είναι ξερόλας του κερατά. Εσύ γνωρίζεις καλύτερα, εσύ ξέρεις τη δυναμική της σχέσης και ξέρεις ποια είναι τα δύνατα σημεία, απλά πρέπει να οριοθετήσεις. Επίσης, μεγάλος ιερέας κάρτα Ταύρου, θάνατος κάρτα Σκορπιού. Και έχουμε και την σελήνη που είναι πανσέλινος εδώ πέρα. Άρα τι μου λέει, αυτή η πανσέλινος ουσιαστικά σου λέει να πάρεις και τις δύο πλευρές μιας καταστάσης και να δεις πιο καθαρά και να ζυγίσεις. Θέλω να τα βάλεις όλα σε ένα χαρτί, τα συν και τα πλην και να αποφασίσεις. Γιατί πολλοί τοξότες βλέπω ότι πιέζετε να πάρετε αποφάσεις. Δεν μπορείτε άλλοι, ειδικά στο εργασιακό οικονομικό κομμάτι αισθάνομαι. Και για κάποια ποσό στο κομμάτι της μετανάστευσης, στο κομμάτι του να φύγετε από τη χώρα ή αν είστε digital nomads, γιατί υπάρχουν και σε ποια χώρα να πας. Μόνο please, ελπίζω να μην τρώτε το αβοκάντο toast από gentrified μαγαζιά, το οποίο είναι 7 ευρώ ή ουπιά. Και έχουμε και την δικαιοσύνη, που η δικαιοσύνη μου λέει, κοίταξε να δεις, θα πάρεις σωστή απόφαση, αρκεί εσύ να είσαι δίκαιος στο εαυτό σου και να μην είσαι γεμάτο αυταπάτες ενώ κάτι τέλειωσε, απλά εσύ να το κρατάς. Αυτά είχα να σου πω εγώ κερέ μου, τοξότη μου. Σου άρεσε η προβλεψή σου, να μου πεις στα σχόλια. Και αν θέλεις προσωπικό ραντεβού μαζί μου ή δωρεάν στο κανάλι, το link και το email βρίσκονται στο χαρφιτσόμενο σχόλιο. Φιλάκια! Εγώ κερέ μου, σέλνεις στον εγώ καιρό, οροσκόπο εγώ καιρέ, σύμφωνα με τις αστρολογικές σου προβλέψεις, να σου πω ότι με την Πανσέλινο στο ζώδιο του Σκορπιού στις 24 Απριλίου βρίσκεις ελπίδα μέσα από τις κοινότητες. Ομαδικά events θα σε βοηθήσουν, πρόσβαση σε ομάδες, πρόσβαση γενικά εκεί που μαζεύεται πολλοί κόσμος και διαισθητικά λες ωραία, κάτι έχω να πάρω από αυτό. Και αν έχεις κάποια τέχνη να δείξεις ομαδικό event, να πω ότι τα νέα είναι πάρα πολύ καλά, γιατί θα πετύχεις, γιατί θα σε εκτιμήσουν, θα εκτιμήσουν την έκφρασή σου. Και να πω ότι αφήνεις κάποιους δύσκολους στόχους, ζεις για τον έρωτα περισσότερο, ζεις για την αγάπη, ζεις για τον έρωτα με τη ζωή. Πήγα να πω για τη ζωή και με τη ζωή. Επίσης, πολλά από εσάς που είχατε θέμα με το φόβο της αποτυχίας, φοβόσασταν ότι κάτι δεν θα πάει όπως το θέλατε, συνειδητοποιείτε ότι ήρθε η ώρα να εκφράσετε τη δημιουργική σας πλευρά και αυτό θα βρει αποδέκτες. Γιατί εσύ είχατε μείνει στο πρέπει να γίνω ένα mainstream καλλιτέχνης ή να μην γίνω καθόλου καλλιτέχνης. Είναι ότι ας πούμε πρέπει να γίνω Οικονομόπουλος και όχι να τραγουδάω, ξέρω εγώ, στα μπουζούκια των Τρικάλων. Που εντωμεταξύ και τα μπουζούκια των Τρικάλων είναι στάδιο και αυτό και πρέπει να το τιμάμε. Και μπορεί να συνειδητοποιήσει και πολύ σημαντικά πράγματα μέσω χρημάτων, πολύ εγώκεροι. Ήσταν σε φάση, δεν μπορώ να βγάλω χρήματα γιατί αυτό που κάνω είναι τέχνη και ο καλλιτέχνης πεινάει. Μπορεί να είναι τέχνη, ας πούμε, ο τρόπος που διδάσκεις κάτι, δεν είναι απαραίτητα θα νέα ότι είσαι ζωγράφος. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τα ρώσου και έχουμε τον υπότη των υλικών, που εδώ πέρα είναι αυτό το αλογάκι που είναι υπέροχο και τρέχει και αισθάνομαι ότι επειδή είναι ένα αλογάκι γεμάτο λουλούδια, ότι έχει να κάνει με την άνθηση, έχει να κάνει με την εσωτερική σου άνοιξη, με τη δική σου επιτυχία, επειδή σου αρέσει η άνοιξη, έχω την αίσθηση. Εντάξει, εκτός και να έχεις αλλεργίες,
το οποίο το καταλαβαίνω και το ακούω, έτσι. Επίσης βλέπω πάρα πολύ κόκκινο πορτοκαλί, γιατί το κόκκινο γενικά προδίδει γρήγορους ρυθμούς. Θα σου έλεγα ότι, επίσης κόκκινο και πορτοκαλί είναι πολύ γουλίδικα χρώματα για σένα σε αυτήν την πανσέλινο, και το πράσινο, αλλά πιο πολύ αισθάνομαι τέτοια χρώματα, όχι ψυχρά χρώματα γενικά, δεν είναι γουλίδικα για τα ψυχρά χρώματα. Ότι αυτό έχει να κάνει με την έξαρση της δημιουργικότητας που έρχεται με γρήγορους ρυθμούς. Λοιπόν, και έχουμε και την δύναμη, έχουμε μια κάρτα Λέοντα, και ο Λέοντα σχετίζεται με τη δημιουργία και τη δημιουργικότητα και το σεξ ως απόλαυση. Οπότε για πολλά, όπως αισθάνομαι ότι το σεξ θα πάει πάρα πολύ καλά. Επίσης, να πω ότι, επειδή τώρα μου βγάλε Lion King, ότι αισθάνεσαι επιτέλους βασιλιά στο θρόνο σου. Και σου αρέσει αυτό. Αχ, μπράβο. Και πολλές θηλυκότητες με βλέπετε που αισθάνεστε βασίλισσες στο θρόνο σας. Και να σας πω κάτι, δεν χρειάζεται να το βλέπουμε τον βασιλιά ως κάτι εξουσιαστικό απαραίτητα. Μπορεί να το βλέπουμε ως ένα άτομο που ναι μεν ρε παιδί μου έχει κάποιες αρμοδιότητες, αλλά τις χρησιμοποιεί για να βοηθήσει. Και μπαίνει σε ένα χώρο όποτε θέλει και κάνει θαύματα, ευνοεί τον κόσμο. Και έχουμε και το 8 της έμπνευσης, που το 8 της έμπνευσης μου λέει ότι, επειδή βλέπεις είναι η κυριούλα που τέλος πάντων έχει κι άλλες ίδιες από πίσω της, είναι τα νέα που ταξιδεύουν γρήγορα. Είναι η συνειδητοποίηση ότι η έμπνευση μπορεί να φέρει κάτι πάρα πολύ, πολύ καλό στη ζωή σου. Και δεν χρειάζεται να την κρύβεις και να την καταλαγιάζεις μόνο και μόνο για να λες κάτι. Επίσης αισθάνομαι ότι επειδή αυτή η κυριούλα έχει να κάνει και όλες, θα το έλεγα με groups, ότι ναι, δεν είσαι το μαύρο πρόβατο, μπορείς να κάνεις τόσα πράγματα. Ειλικρινά μπορείς να κάνεις τόσα πράγματα. Λοιπόν, πάμε να δούμε και μια τελευταία ταρό που θα σου ρίξω και Oracle. Awakening, αφύπνιση. Χτυπάνε τα καμπανάκια και εσύ από εκεί που ήσουν στο απόλυτο σκοτάδι και ήσουν λίγο στα τυφλά, τώρα ξέρεις, επίσης για πολλά από εσάς, αυτό έχει να κάνει με τη συνειδητοποίηση ότι θα σας έρθουν χρήματα, με πηγές χρημάτων που ξεκλειδώνονται, συγχαρητήρια γενικά. Και ας πάμε να δούμε και μία τελευταία Oracle card από το Secret Language of Colors. Να δούμε και λίγο για τα χρώματα. Τα χρήματα πήγα να πω, αλλά αφού σε νοιάζουν τα χρήματα, οκ. Λοιπόν, ροδάκινο, inhale a breath of life. Αναπνοή, είναι πολύ σημαντικές οι αναπνοές, οπότε θα σου έλεγα πριν πάρεις μια μεγάλη απόφαση, ανάπνευσε. Να φύγει η τοξικότητα, η τοξίνη. Αυτά είχα να σου πω εγώ, κύριε μου. Σου άρεσε η προβλεψή σου, να μου πεις στα σχόλια και επιτέλους προσωπικό ραντεβού μαζί μου ή να κάνεις μια δωρεά στο κανάλι. Το link και το email βρίσκονται στο καρφιτσωμένο σχόλιο. Φιλάκια πολλά. Υδροχόε μου! Σέλνει στον υδροχόροσκοπο υδροχόε, σύμφωνα με τις αστρολογικές σου προβλέψεις, να σου πω ότι σου έρχεται ελπίδα στο επαγγελματικό κομμάτι με την Πανσέλινο στις 25 πήγα να πω 24 Απριλίου 2024. Να πω ότι μια φάση στην καριέρα σου τελειώνει, ένας ρόλος που είχες χρειάζεται να πάρει τέλος, μια και καλή, αλλά πας σε κάτι άλλο πιο προσοδοφόρο, πιο δυνατό. Πολλά από εσάς βλέπω ότι κάνετε, ας πούμε, ένα επάγγελμα που κανείς δεν το είχε φανταστεί, ασχολείστε με τεχνολογίες, ο υδροχόος είναι της τεχνολογίας και γενικά είναι η φάση που λέτε όχι, πάω για άλλα. Τέλος. Και ξέρω ότι έχουμε έναν δρόμο ερμή, οπότε έχουμε δεύτερες σκέψεις, οπότε θα σου έλεγα, αν νιώθεις ότι πιέζεσαι και ότι δεν έχει κάτι άλλο να σου δώσει αυτή η εργασία, πήγαινε. Φιλάκια. Ας το κάνεις, σας παραιτηθείς. Αν όμως είναι απλά μια παρόρμηση της στιγμής, προτείνω να κάτσεις και να το δεις λίγο πιο καθαρά. Επίσης να πω ότι θα πάρεις δύναμη μέσω της δημόσιας εικόνας, γιατί έχεις να πεις πολύ μεγάλες αλήθειες στα social media. Γενικά αισθάνομαι ότι η παραίτησή σου, η απόλυση σου ή οτιδήποτε έχει να κάνει με το αντίο. Έχει να κάνει με το αντίο που θα πεις δυνατά και θα το πεις και δημοσίως.
Και πολλά από εσάς μπορεί να εκθέσετε και πρώην εργοδότες, πρώην εταιρείες που φέρονταν πολύ άσχημα στους εργαζόμενους. Τώρα όσον αφορά το ταρό έχουμε το διάβολο. Ο διάβολος είναι τώρα μια κατάσταση, βασικά είναι ένας εγκλωβισμός. Λοιπόν, επειδή νιώθω στην αστρολογική πρόβλεψη δεν είναι ότι όλα θα παραιτηθείτε ή θα φύγετε, αισθάνομαι ότι έχει να κάνει με το να επικοινωνείτε σκληρές αλήθειες της ζωής. Ή ας πούμε να θεωρούν όλοι ότι κάνετε κάτι πάρα πολύ glamorous και να πείτε όχι, εγώ ζορίζομαι, πιέζομαι. Και να πω ότι με τον διάβολο αισθάνομαι ότι όλο αυτό το ζόρι έρχεται μέσα σας, κατοικοεδρεύει ρε παιδί μου. Και αισθάνομαι θα το αισθανθείτε πάρα πολύ στο ηλιακό πλέγμα, που είναι το τσάκρα έτσι κοντά στο στήθος. Και 7 σπαθί. Πάρτι, όχι. Λοιπόν, πάρα πολύ δυσκολία βλέπω και δυσκολία στο κομμάτι, ένας εγκλωβισμός βασικά, ένα σπιράλ και πάρα πολύ εξαπάτηση αισθάνομαι. Αισθάνομαι ότι γίνεται ένα χάος και κάπως αισθάνομαι τώρα ότι η υδροχόα μου βάζει λίγο τείχους. Σ' αγαπώ, σε εκτιμώ, αλλά μου βάζει λίγο τείχους γιατί για κάτι ανησυχείς. Αλλά ευτυχώς ο υπότης Κούπα θα δώσει συμβουλή παρόλα αυτά, που σου λέει ότι χρειάζεται να μείνεις λίγο μόνο με τα συναισθήματά σου. Είναι βαριά συναισθήματα, γι' αυτό δεν μένεις. Πολλά από σας πενθείτε, αλλά δεν μπορείτε να πείτε ότι πενθείτε. Να το πω έτσι. Υπάρχει ένα ταμπού στην οικογένειά σας, αισθάνεστε ότι ότι ας πούμε θα γίνεστε βάρος ή ότι άλλοι θα δεχτούν τα συναισθήματά σας. Ειδικά οι άντρες το αισθάνομαι θα το κάνετε αυτό, ότι θα τα εσωτερικεύετε. Και ξέρεις τι γίνεται. Υδροχόε μου, αισθάνομαι ότι δεν είναι το πένθος απαραίτητα γιατί χάσατε έναν άνθρωπο, είναι το πένθος για κάτι το οποίο δεν είχε πραγματοθεί, να το πω έτσι. Για κάτι το οποίο σας είπανε στην αρχή ναι και μετά όχι. Έπεσε μια κάρτα κάτω στο πάτωμα. Είχε τουλάχιστον σε 2 ζώδια να πέσει κάρτα στο πάτωμα. Έχουμε το 2 πεντάκτηνο. Το 2 πεντάκτηνο που μου λέγεται τη σκαμψία εδώ πέρα. Γιατί τον βλέπω και ένα διάβολο που έχει ουσιαστικά εγκλωβίσει και έναν κλέφτη. Είναι σαν να μην μπορείς να βγεις έξω από αυτό. Επίσης, για κάποια από εσάς, αυτό έχει να κάνει, αισθάνομαι, ειδικά πρώην σχέση με κάποιο ζώδιο νερού, καρκίνου ή σκορπιό, πολύ χειριστικό άτομο. Τώρα θα την πω την αλήθεια μου. Που δυσκολεύει πάρα πολύ την κατάσταση. Και έχουμε και τον βασιλιά των ράβδων. Λοιπόν, υδροχόε μου, επειδή έχουμε νερό και φωτιά που το νερό σβήνει τη φωτιά, θέλω να ξέρεις ότι έχεις motivation. Θέλω όμως να μην βιαστείς, να μην λογοκρίνεις το πένθος σου βασικά, όχι να μην βιαστείς. Να μην λογοκρίνεις το πένθος σου, είναι ok να το ζήσεις αυτό. Είναι όλα στάδια της ζωής. Και χρειάζεται να ζήσουμε το πένθος μας για να μας έρθει κάτι καινούριο μετά. Αυτά είχα να σου πω, υδροχόε μου. Σου άρεσε η πρόβλεψή σου, να μου πεις στα σχόλια και αν θέλεις προσωπικό ραντεβού μαζί μου ή δωρεά στο κανάλι, το link και το email βρίσκονται στο καρφισμένο σχόλιο. Φιλάκια πολλά, bye! Σελήνης του Ιχθύς, οροσκόπης του Ιχθύς, σύμφωνα με τις αστρολογικές σου προβλέψεις, να σου πω ότι θα βρεις την ελπίδα μέσα από συνειδητοποίησης αυτή την Πανσέλινο στις 24 Απριλίου στο ζώδιο του Σκορπιού. Γενικά θα είναι μια ήσυχη Πανσέλινος για σένα, το λέω γιατί άλλα ζώδια, π.χ. Σκορπιοί, οι Ταύροι, θα την περάσουν με λίγο πιο θορυβόδη τρόπο, όπου καταλαβαίνεις ποιες πεποιθήσεις σαμποτάρουνε, τι είναι αυτό τέλος πάντων που σε κρατάει πίσω για να υλοποιήσεις. Επίσης θα καταλάβεις και τι αφηγήσεις έχεις πλέξει γύρω από τον εαυτό σου, που κάπως σε καθιστούν το θύμα των καταστάσεων, ενώ εσύ δεν είσαι αυτό. Και να πω ότι πολλά από σας βλέπω να αλλάζετε εκπαιδευτικό αντικείμενο, δεν εννοώ απαραίτητα να σπουδάζετε, να γίνετε γιατροί και να αποφασίσετε να πάτε να σπουδάσετε λογοτεχνία στο ξεκούδουνο. Εννοώ ότι μπορεί να αποφασίσετε ότι έχω πάρει αυτό μάθημα από τη ζωή, θέλω κάτι άλλο τώρα. Σύμπαν τι μου δίνεις. Show me what you got, honey. Και το καλό είναι ότι οι ευκαιρίες για έμπνευση που σου έρχονται είναι πολύ πιο δυνατές, γιατί ακριβώς αποφασίζεις να πας από το ένα μάθημα στο άλλο. Και αισθάνομαι ότι θα
αρχίσεις να μαθαίνεις, θα αρχίσεις να συνειδητοποιείς πράγματα γύρω από την επικοινωνία, γύρω από το πώς μπορείς να εκφράσεις τον εαυτό σου και τα μαθήματα που έχεις πάρει με πολύ αρμονικό τρόπο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τα ταρό σου. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Έχουμε τον Άσο των Ράβδων. Ο Άσος των Ράβδων έχει να κάνει με τις νέες ευκαιρίες, έχει να κάνει με το growth, με την ανάπτυξη, που εσένα σου χρειάζεται. Αισθάνομαι ότι ήρθε η ώρα να κάνεις καινούργια πράγματα. Και αισθάνομαι ότι πολλά από εσάς έχετε απλά κρατηθεί και δεν τα κάνετε. Χρειάζεται να μάθετε νέες τεχνοτροπίες, νέους τρόπους υλοποίησης. Για υλοποίηση μιλάει αυτή η Πανσέλινος για εσάς και τις πεποιθήσεις γύρω από την υλοποίηση. Επίσης, σαν να το υπεραναλύετε για την υλοποίηση. Τώρα είμαστε σε εποχές με το βόρειο δεσμό στον κρυό που σου λέει άντε πήγαινε κάτω γρήγορα, έλα κοκλή μου, δεν σε παίρνει ο χρόνος, και έχουμε και το 10 των Ράβδων. Λοιπόν, ένας παλιός τρόπος ζωής για σαν να τελειώνει, κλείνει και σε πολλά βάρη, αφήνει πολλά βάρη, πήγα να κάνω και σαρδάμ. Δεν το θέλεις αυτό να σε στοιχιώνει, αγάπη μου. Δεν το θέλεις γιατί είναι πολύ βάναυσο, να στο θέσω έτσι. Δεν χρειάζεται να περνάς και αυτή τη δυσκολία, λοιπόν, και έχουμε και μια δικαιοσύνη. Εν τω μεταξύ κάπως πιάστηκα, να το πω αυτό. Έχουμε και τη δικαιοσύνη και η δικαιοσύνη εδώ πέρα μου λέει ότι χρειάζεται να τη λήξεις αυτήν την κατάσταση. Χρειάζεται να λήξεις καταστάσεις που έχουν μείνει μετέωρες και θέλω να δω, επειδή δεν μου το δίνει έτσι πιο πρακτικά, θέλω να δω λίγο πιο πρακτικά για τους ιχθύες ποια είναι αυτή η κατάσταση, γιατί ωραία τα λέμε, αλλά τι γίνεται. Λοιπόν, για κάποια από εσάς είναι δικαστήρια αυτά, αν το πάμε ότι η δικαιοσύνη το δικαστήριο, ότι ήρθε η ώρα να δεις λίγο τι θα κάνεις, γιατί έχεις τέτοια θέματα. Ή μπορεί να είναι και ας πούμε και κάποια, γενικά ας πούμε κάποια μικροπρόστιμα για αμάξι, για παρκαρίσματα, κλίση κτλ. Μπορεί να φάτε και κλίση άμα οδηγείτε στην Πανσέλινο, οπότε θέλω λίγο προσεκτικά. Με την οδήγηση, να ξέρετε που σταθμεύετε. Βέβαια, εγώ δεν οδηγώ, οπότε δεν είμαι ο καλύτερος άνθρωπος να σας δώσω τέτοιες οδηγίες. Λοιπόν, και έχουμε και το 4 των Ράβδων και τον Υπό των Ράβδων. Λοιπόν, πολύ στοιχείο ζωδίου της φωτιάς βλέπω. Τοξότη, Λέων και Κρυό. Μπορεί να είναι κάποιο ζώδιο με το οποίο σχετίζεστε. Και αισθάνομαι ή ότι χρειάζεται να δώσετε τέλος σε αυτήν την κατάσταση, τουλάχιστον έστω και προσωρινό για τον επόμενο 1,5 μήνα χονδρικά. Ή πολύ απλά, αν δεν θέλετε να δώσετε τέλος, γιατί όλα είναι καλά ρε παιδί μου, χρειάζεται λίγο να συνειδητοποιήσετε τις ευθύνες σας σε κάποια πράγματα και να τις παραδεχτείτε. Γιατί αυτό είναι ok. Είναι ok να παραδεχόμαστε τις ευθύνες μας για πράγματα, να τις συνειδητοποιούμε. Αυτά είχα να σου πω, ψαράκι μου. Σου άρεσε η πρόβλεψή σου? Να μου πεις στα σχόλια. Και αν θέλεις προσωπικό ραντεβού μαζί μου ή να κάνεις μια δωρεά στο κανάλι, το link και το email βρίσκονται στο χαρακτηρισμένο σχόλιο. Φιλάκια πολλά.